για καρκινοπαθή, ο οποίος έπρεπε να κάνει τη χημειοθεραπεία του, αλλά δεν είχε τα φάρμακα τα οποία αντιμετωπίζουν την αυτεία η οποία δημιουργεί η χημειοθεραπεία. Δεν υπήρχαν αυτά τα φάρμακα στην αγορά, επομένως δεν μπορούσε και να κάνει τη χημειοθεραπεία του. Ψάχνουν απεγνωσμένα τα φάρμακά τους οι ασθενείς, αλλά δεν τα βρίσκουν λόγω των τραγικών ελλείψεων. Στην περίπτωση των ογκολογικών ασθενών όμως, η κατάσταση παίρνει σοβαρότερες διαστάσεις και απαιτεί ευαισθησία, αφού κάθε φάρμακο είναι πολύτιμο για την δύσκολη καθημερινότητα που βιώνουν. Τα φάρμακα που κάνουν χημειοθεραπείες οι ασθενείς τα παίρνουν από το νοσοκομείο. Φυσικά υπάρχουν συμπληρωματικά φάρμακα που πρέπει να πάρουν στο σπίτι τους για να συμπληρώσουν τις θεραπείες που κάνουν. Σε αυτά υπάρχει έλλειψη, γιατί το νοσοκομείο έχει καταφέρει να έχει ένα ντεπό αρκετό. Ακόμη και βασικά καθημερινά φάρμακα έχουν σχεδόν εξαφανιστεί από τα φαρμακεία, όπως τα πιο κοινά παυσίπονα. Παυσίπονο, καθημερινή χρήση δηλαδή που το χρησιμοποιούμε έστω και για ένα μικρό πονοκέφαλο και πλέον μας δίνουν 120 κομμάτια την εβδομάδα, όταν εμείς θέλουμε συνήθως 100-120 τις δύο μέρες. Ελλείψεις υπάρχουν σε όλες τις κατηγορίες των φαρμάκων και το αστείο της υπόθεσης είναι ότι έχουμε ελλείψεις ακόμα και σε αυτά τα οποία δίνονται χωρίς συνταγή. Οι ασφαλισμένοι τρέχουν από φαρμακείο σε φαρμακείο και αγωνιούν μέχρι να βρουν το φάρμακο για την πάθησή τους. Ένας αγώνας δρόμου χωρίς τέλος. Δεν βρήκα το φάρμακό μου και πήγα και μου γράψανε άλλο. Τι φάρμακο ήταν, γιατί? Για την πίεση. Υπάρχουν ελλείψεις. Ελλείψεις, πάρα πολλές ελλείψεις από ό,τι ακούω κιόλας. Τις πίεσεις, του ζαχάρου πολλές φορές, βασικά ινσουλίνες, που είναι βασικό λόγο ζαχάρου. Αλλά και γενικά όλα τα φάρμακα πολλές φορές έχουν έλλειψη. Απλά περιμένω να πότε θα έρθουν να τα πάρουν. Από τη στιγμή που διαπιστώθηκαν οι πρώτες ελλείψεις, οι σύλλογοι φαρμακοποιών ενημέρωσαν το Υπουργείο και τον ΕΟΦ, ζητώντας άμεσες παρεμβάσεις, αφού το φάρμακο είναι κοινωνικό αγαθό και ακόμη και απαραίτητο για την επιβίωση ασθενών με σοβαρότερες παθήσεις. Ξέρουμε ότι υπάρχουν προβλήματα παγκοσμίως στις προμήθειες πρώτων υλών, δραστικών ουσιών, οι βιομηχανίες και λόγω του πολέμου και λόγω της ενεργειακής κρίσης δεν μπορούν να ανταποκριθούν στο βαθμό που μπορούσαν παλιότερα, όμως θεσμικά και μέσα από τους μηχανισμούς που μπορεί να διαχειριστεί η πολιτεία πρέπει να γίνουν πιο δραστικές κινήσεις. Γνωστή εταιρεία έκλεισε 7 από τα 9 της εργοστάσια. Δηλαδή είχε 2 εργοστάσια παράγουν μόνο φάρμακα σε όλο τον κόσμο. Ο αγώνας έχει μετατραπεί σε μαραθώνιο διαρκείας, όπως λένε οι φαρμακοποιοί, για να εξασφαλιστούν τα σκευάσματα που χρειάζονται οι ασθενείς.